Για πρώτη φορά πήγα στο μοναστήρι, στην Παναγία Οδηγήτρια στην Πορταριά, το 1988 το Δεκέμβριο. Μου ζήτησε ένας ιερέας από την πόλη μου, τα Ιωάννινα, να τον πάω στο μοναστήρι για να ειδεί μια μοναχή που ήταν βαριά άρρωστη. Εκεί στο μοναστήρι, στον Εσπερινό, με εντυπωσίασε το εξής γεγονός. Ένιωσα να βγαίνει η προσευχή μου από την καρδιά μου, αυθόρμητα, χωρίς κόπο, και με κατάνοιξε. Και σκέφτηκα, τι τόπος είναι αυτός, τι γίνεται εδώ πέρα. Αυτό ήταν αφορμή να ζητήσω από τη Γερόντισσα να μας δεχτεί με την οικογένειά μου και να μας φιλοξενήσει στο μοναστήρι. Το επόμενο Πάσχα πήγαμε για πρώτη φορά και έκτοτε συνέχεια πηγαίναμε στο μοναστήρι. Πάντα κάθε Μεγάλη Εβδομάδα και κάναμε εκεί το Πάσχα, το καλοκαίρι και άλλες φορές του χρόνου. Πηγαίναμε πάρα πολλές φορές με την οικογένειά μου και μας αγκάλιασε με αγάπη και έτσι ήμασταν όλοι μια οικογένεια. Όταν ήταν να γίνει η ενθρόνηση της Γερόντισσας Φεβρονίας στον Τίμιο Πρόδρομο Σερών, έφυγα από τα Γιάννηνα με το αυτοκίνητό μου και τα δύο μεγάλα παιδιά, πήγα στην Πορταριά, πήρα τη Γερόντισσα μαζί με την αδελφή Μεροφόρα και πήγαμε στις Σέρρες στο μοναστήρι. Ανεβαίνοντας από τις Σέρρες για το μοναστήρι, το οποίο μοναστήρι είναι μέσα σε μια χαράδρα, ο δρόμος ήταν δύσκολος, είχε πολλές στροφές και είχε πάρα πολύ πυκνή ομίχλη. Δεν έβλεπα στο 1 μέτρο να οδηγήσω. Σε μια στιγμή βλέπω τη Γερόντισσα να σηκώνει το χέρι και να σταυρώνει την ομίχλη. Και αμέσως η ομίχλη εξαφανίστηκε έτσι. Ήταν άρρωστη και νοσηλευόταν στο νοσοκομείο Ευαγγελισμός στην Αθήνα. Πήγαμε να την επισκεφτούμε με μια άλλη γιατρό, φίλη μου, και συζητούσαμε διάφορα πράγματα, σαν γιατρή. Και σε μια στιγμή μας λέει, τώρα ας τα αφήσουμε αυτά και ας πάμε το νου μας στον Παράδεισο με την Παναγία και τους Αγίους. Ήθελα να μας μεταφέρει σε άλλο κλίμα, στα Αγία, να αποσκεφτόμαστε εμείς. Με τη Γερόντισσα, εγώ προσωπικά δεν έκανα πολλές συζητήσεις. Ένιωθα την προσευχή της, ένιωθα ότι παρακολουθεί το πνευματικό αγώνα και ένιωθα ότι όπου δυσκολευόμουν, όπου κολούσα, αυτή με έσδοχνε, με εξακολούσε και με προωθούσε στο πνευματικό μου αγώνα. Ήταν η μάνα μου, ήταν η πνευματική μου μάνα, ήταν και είναι η πνευματική μάνα και ακόμη και όταν πέθανε και στην κηδεία της νιώθαμε συνέχεια την παρουσία της. Στην κηδεία ήταν μια χαρά, ήταν έντονη η παρουσία της 40 μέρες μετά και φυσικά εγώ προσωπικά νιώθω σχεδόν συνέχεια την παρουσία της, δεν νιώθω να μου λείπει η Γερόντισσα μακρινά, ήταν ας πούμε μάνα μου. Μετά το θάνατό της είχα ένα πρόβλημα μεγάλο και σχεδόν είχα πάρει λάθος απόφαση και ήμουν στο μοναστήρι στον Ξενώνα και μια στιγμή ακούω ένα έτσι επιτακτικό, στιβαρό όχι. Όχι που δεν σήκωνε αντίρρηση, έτσι. Και αυτό το επανέλαβε το όχι, η Γερόντισσα, το άκουσα από τη Γερόντισσα και μετά από 5 λεπτά που πήγαινα προς εκεί που είναι ο τάφος της. Φυσικά άκουσα τι έκανε η Γερόντισσα και οπωσδήποτε ήταν πάρα πολύ σημαντικό αυτό για τη ζωή μου. Η Ορθόδοξη Εκκλησία δεν σταματάει να βγάζει Αγίους και σήμερα. Γι' αυτό είναι ζωντανή η Ορθοδοξία και η πίστη μας, γιατί βγάζει Αγίους. Βγάζει Αγίους που μας δίνουν τα βιώματα και μας παρέχουν την Ορθοδοξία. Ζωντανή. Μετά από αρκετό χρονικό διάστημα, χρόνια θα λέγαμε, μια μέρα λοιπόν ανέβηκα πάνω στη Γερόντισσα Μακρύνα και ξεκίνησε μια γνωριμία έτσι, πνευματική. Η Γερόντισσα έτσι, μου φέρθηκε με πολύ αγάπη και πολύ έτσι, πνευματική δηλαδή μητρότητα θα λέγαμε
και μου μίλησε έτσι για τη ζωή της, για διάφορες πνευματικές εμπειρίες. Αυτά που μου είπε έτσι, πραγματικά με συγκλώνησαν. Δεν περίμενα να ακούσω τέτοια πράγματα και δημιούργησαν στην ψυχή μου μια κατάνοιξη, μια άλλη κατάσταση πνευματική που για 3 μέρες και 3 νύχτες, να καταλάβετε, συνέχεια όπου βρισκόμουν ναι, όχι, λάθος. Όπου βρισκόμουν λοιπόν, συνέχεια τα μάτια μου τρέχαν δάκρυα. Τώρα ενώ μιλάμε θέλουμε να μιλήσουμε για τη Γερόντισσα, θα πρέπει να πούμε και μερικά πράγματα για τον Παπά Εφραίμ, ο οποίος μας συνέδεσε με τη Γερόντισσα. Λοιπόν, έλεγε λοιπόν ο Παπά Εφραίμ ότι ο Κατουνακιώτης, μιλάμε, ο Γέροντας, ότι είχε έρθει μια φορά, λέει, ο πατήρ Εφραίμ που είναι τώρα στην Αμερική, ο Γέροντας, έτσι ως νέος τότε ιερομόναχος, ο οποίος εξυπηρετούσε πνευματικά το μοναστήρι της Γερόντισσας. Και λέει, έχω μια μοναχή εγώ εκεί πέρα, η οποία είναι έτσι και έτσι και έτσι, έλεγε τα διάφορα, τέλος πάντων, τις διάφορες αρετές που είχε η Γερόντισσα. Ο Παπά Εφραίμ, ο οποίος ήταν ένας άνθρωπος έτσι πολύ ζωντανός και πολύ έτσι, δυναμικός, θα λέγαμε, του λέει, δεν έχουμε ανάγκη από τις συστάσεις σου, έχουμε κι εμείς λίγη προσευχούλα, καλώς το Γιώργο μας, θα κάναμε προσευχή και θα σου πω εγώ τι είναι η Γερόντισσα. Εντάξει, εσύ μου λες τα δικά σου. Και έκανα, λέει, προσευχή και είδα τι θα πει η Γερόντισσα. Η Γερόντισσα, λέει, ήταν ένας άνθρωπος, φωτιά ήταν η ψυχή της. Και πώς το διαπίστωσε αυτό? Κάτι πράγματα τώρα πνευματικά είναι αυτά. Της έστειλε ένα λογισμό, λέει. Έκανα προσευχή δηλαδή, να την προσβάλλει ένας λογισμός, ο οποίος δεν ήταν καλός λογισμός, ήταν εφάμαρτος. Η προσευχή του Γέροντα του, παρακόρασε ο Θεός. Και κοίταζε την ψυχή της, λέει, πώς θα τον αντιμετωπίσει. Τα κατουνάκια. Όταν πλησίασε, λέει, ο λογισμός στη Γερόντισσα, πριν προλάβει να την πλησιάσει, πώς φεύγει μια μύγα, πώς φεύγει μια μέλισσα, όταν πλησιάζει στη φλόγα, στη φωτιά, έτσι έφευγε, λέει, πριν προλάβει να σχηματιστεί. Και εγώ όταν και έφευγε, λέει. Και είπα, πω, τι είναι αυτή η Γερόντισσα. Τι είναι αυτή η Γερόντισσα. Όταν, λέει, αλλά και η Γερόντισσα η ίδια έλεγε, η σχέση μας, λέει, με τον Πάτερ Εφραίμ είναι, λέει, τον Κατουνακιώτη μιλάμε τώρα, εκτός από το Γεροντάτες και όλα, είναι, λέει, πολύ, ας πούμε, θαυμαστή. Κάποτε αρρώστησε, λέει, πάρα πολύ, έλεγε η Γερόντισσα. Και έκανα προσευχή στον Πάτερ Εφραίμ με το κουμπουσκινάκι. Αυτοί έχουν τα δικά τους τηλέφωνα. Να με βοηθήσει. Έκλεινα τα μάτια μου, λέει, στο κελί μου εδώ στην πορταριά και βρισκόμουν μέσα στο κελί του Παπά Εφραίμ. Καθαρά. Και τον έβλεπα, λέει, να κάνει σταυρωτά κομπουσκίνια. Έλεγε το Κύριε Σου Χριστέ, λέει, σώμη, και έκανε το σταυρό του. Κύριε Σου Χριστέ, λέει, σώμη, και έκανε το σταυρό του. Θαύμα, λέει. Άνοιγα τα μάτια μου, πάλι στο κελί μου ήμουνα, στην πορταριά. Έκλεινα τα μάτια μου, ακαριαίως μεταφερόμουν στο κελί του Παπά Εφραίμ και τον έβλεπα, λέει, καθαρά, πώς βλέπεις, ας πούμε, μια ταινία, έτσι, ένα βίντεο, να κάνει, ας πούμε, προσευχή για μένα, για να με βοηθήσει. Αλλά και ο Παπά Εφραίμ έλεγε, κάθε, λέει, Πάσχα, περιμένω, λέει, το αυγό της Γερόντισσας, το κόκκινο της Γερόντισσας Μακρύνας. Το θέλω, λέει. Τα αυγά, βέβαια, όταν τα βάψουμε και μείνουν ένα χρονικό διάστημα, χαλάνε τα αυγά συνήθως. Και μυρίζουν και άσχημα κιόλας. Μπορεί να αποσυντίθενται. Το αυγό της Γερόντισσας Μακρύνας, λέει, όσα χρόνια και να το κρατήσω, λέει, βοδιάζει, λέει. Ούτε μυρίζει, ούτε σαπίζει, ούτε χαλάει, ούτε τίποτα. Γιατί είναι το αυγό της Γερόντισσας Μακρύνας.
Μια μέρα λοιπόν πήραμε το αυτοκίνητό μου τη Γερόντισσα Μακρίνα και την αδερφή Εφρεμία, θυμάμαι, που είναι τώρα σε ένα άλλο μοναστηράκι εκεί, την Παναγία Γλυκοφιλούσα, στη Ραψάνη, και τη σύζυγο με τα παιδιά, και πήγαμε λοιπόν στην μονή του Αγίου Δαβίδ, στον Πάτερ Ιάκωβο, για να το γνωρίσει η Γερόντισσα. Θυμάμαι τότε ήταν το μοναστήρι, τα κελιά που μέναμε δεν είχαν θέρμανση, είχαν μια σόμπες μέσα. Και η Γερόντισσα ήταν και άρρωστη, και αυτές οι σόμπες λοιπόν ήταν ξυλόσομπες και έπρεπε τη νύχτα να κουβαλάμε ξύλα. Εγώ ανέλαβα αυτή τη δουλειά, δεν έκανα. Τα οποία ξύλα ήταν από πεύκα ξερά και κυγόταν στο δευτερόλεπτο. Και το πρωί λοιπόν, αφού ξημεράσαμε έτσι, ας πούμε, ήμασταν καπνισμένοι από τα τζάκια και από τους ξυλόσομπες και πέρα. Έγινε Θεία Λειτουργία και μετά ο γέροντας ήρθε, ο πατέρ Ιάκωβος λοιπόν, ήρθε στο αρχονταρίκι, και ήταν και η Γερόντισσα η οποία ήταν έτσι άνθρωπος συνετός και σιωπηλός. Δεν ανοιγόταν εύκολα η Γερόντισσα να μιλήσει. Γενικώς, και ούτε και πνευματικά θέματα άνοιγε. Ο πατέρ όμως Ιάκωβος, ο οποίος ήταν ένας άνθρωπος προφήτης και διορατικός και προορατικός, κατάλαβε περί τίνος πρόκειται όταν είδε τη Γερόντισσα. Και εκεί που ήταν έτσι μετά τη Θεία Λειτουργία, ας πούμε, λίγο ταλαιπωρημένος, ήταν και άρρωστος, βλέπουμε ξαφνικά ένα Πάτερ Ιάκωβο χαρούμενο, ζωντανό, όλο κέφι και χαρά, ο οποίος άρχισε λοιπόν να μιλάει συνεχώς για την Παναγία. Έλεγε πολλά θαύματα της Παναγίας, από την πατρίδα του, τη Μικρά Ασία. Και τη Γερόντισσα τη Μακρίνα λοιπόν τη μιλούσε πάρα πολύ για τη Θερά. Και έλεγε, εάν ήμουνα στο Βόλο, κάθε απόγευμα θα πήγαινα στη Γερόντισσα Μακρίνα να της φιλήσω το χεράκι και θα ξαναγυρίσω στο σπίτι μου. Να πάρω την ευχή της. Απαραίτητος. Η Γερόντισσα Μακρίνα είναι η μητέρα της Εκκλησίας. Γνώρισα την Γερόντισσα Μακρίνα το 1979 στην Ιερά Μονή Παναγίας Οδηγήτριας Πορταριάς, το καλοκαίρι. Αυτό ήταν η πρώτη φορά που την είδα. Ναι, γνωριστήκαμε όχι με ιδιαίτερη συζήτηση, αλλά εκείνο που μου έκανε εντύπωση από την πρώτη στιγμή που τη γνώρισα ήταν ότι είχε ένα μεγαλείο στην παρουσία της, ενέπνεε πολύ μεγάλο σεβασμό και φαινόταν άνθρωπος υψηλής ποιότητος. Πράγμα το οποίο με τον καιρό, γνωρίζοντας την από το 1979 έως το 1995 που έγινε η τελευταία της, όχι απλώς δεν μειώθηκε, αλλά αυξανόταν έτη και έτη αυτό το μεγαλείο που ένιωθα για εκείνη, την υψηλή ποιότητά της και το σεβασμό προς το πρόσωπό της. Η Γερόντισσα Μακρίνα ήταν μάνα. Η Γερόντισσα Μακρίνα έδινε στον άνθρωπο που κουβέντιαζε μαζί της την εντύπωση, την μικρογραφία, πώς αισθανόμαστε την Παναγία μας ως μάνα. Με τη Γερόντισσα Μακρίνα αισθανόσουν ότι έδινε αυτό σε μικρογραφία. Όπως απευθύνεσαι προς την Παναγία, έτσι και η Γερόντισσα Μακρίνα έδινε αυτό το μητρικό. Μου είχε πει κάποια πράγματα, τα οποία δεν τα θυμάμαι λεπτομεριακά για να τα αναφέρω. Απλά ότι παιδιόθεν ήταν άνθρωπος πάρα πολύ μεγάλης πίστεως και άνθρωπος που είχε ζήσει πολλά θαύματα στη ζωή της από Αγίους σε κάθε δυσκολία που είχε. Η Γερόντισσα Μακρίνα μου έμαθε τη διδασκαλία περί προσευχής. Μιλούσε πάρα πολύ για την προσευχή, μιλούσε πάρα πολύ για το πόσο ο άνθρωπος πρέπει να βιαστεί να προσεύχεται. Κυρίως έδινε πολύ μεγάλη έμφαση ότι πρέπει τη νύχτα να σηκώνεται ο άνθρωπος και να προσεύχεται και ότι αυτό όχι απλώς δεν θα τον κουράσει, αλλά θα του δώσει ιδιαίτερη δύναμη για να βγάλει πέρα και την επόμενη μέρα. Επίσης μου τόνιζε ότι πρέπει να κάνουμε αποθήκευση κανόνος, δηλαδή να κάνουμε περισσότερο κανόνα όταν είμαστε γεροί, ώστε σε κάποια δυσκολία, είτε υγείας είτε γενική δυσκολία, να έχουμε αποθηκευμένο κανόνα για να τον χρησιμοποιούμε τότε. Θυμάμαι, αν το θυμάμαι καλά, ότι εκείνο που έλεγε ότι η καρδιά πρέπει να γίνει θρόνος Θεού,
το στόμα μας εκκλησία και ο νους μας ουρανός. Θα πω κάτι που ίσως είναι απλό. Όταν ταξιδέψαμε μαζί στην Αμερική και ήρθαμε εδώ το 1991, τις 3 πρώτες μέρες που ήμουνα στο μοναστήρι της Πενσιλβάνιας, στη Γερόντισσα Ταξιαρχία, λόγω της αλλαγής της ώρας δεν ήταν δυνατόν να κοιμηθώ. Δεν ήθελα να της αναφέρω κάτι για να μην τη στεναχωρήσω ότι κουράστηκα μαζί της ταξιδεύοντας, αλλά όταν έφτασε τρίτο 24ωρο που έμεινα άυπνη, αναγκάστηκα να την πλησιάσω και της είπα: Γερόντισσα, σας παρακαλώ, δεν μπορώ να κοιμηθώ, μπορείτε να με σταυρώσετε? Και μου απήντησε: το ξέρω. Με σταύρωσε και από τότε διορθώθηκα, λες και όλη μου τη ζωή είχα ζήσει εδώ στην Αμερική και δεν είχα έρθει από μια άλλη χώρα με διαφορά ώρας. Μπορεί να είναι απλό, αλλά για μένα ήταν κάτι πολύ μεγάλο εκείνη. Σαν ένα θαύμα που σου έκανε η Γερόντισσα Μακρίνα. Ναι, και ότι γνώριζε την κατάστασή μου, γνώριζε ακριβώς πώς είμαι. Μάλιστα. Θα πω κατά τη διάρκεια του ταξιδιού ότι η Γερόντισσα ήταν άνθρωπος ο οποίος είχε προβλήματα υγείας. Μου έκανε μεγάλη εντύπωση ότι καθ' όλο το μεγάλο ταξίδι δεν κοιμήθηκε καθόλου, τα μάτια της ήταν κατακόκκινα, φαινόταν ότι υπέφερε, παρόλα αυτά ήταν αγόγγιστη, δεν παραπονέθηκε ούτε για 1 λεπτό. Το μόνο που μου είπε 2-3 φορές, μου είπε: βλέπεις τον Ατλαντικό που φαίνεται ατελείωτος? Όπως είναι ατελείωτος ο Ατλαντικός, έτσι πρέπει να είναι και η υπομονή μας ατελείωτη σε αυτή τη ζωή. Η ζωή δεν θέλει υπομονή, θέλει υπομονάρες. Ναι, είχαμε πάει ανήμερα της Πεντηκοστίας και λειτουργηθήκαμε στην Πενσιλβάνια, στον ενοριακό ναό που λειτουργούσε ο πατήρ Ιγνάτιος, ήταν ο ιερέας της ενορίας. Εκεί ένιωσε ότι κάτι είχε ζήσει η Γερόντισσα Μακρίνα, οπότε την παρακάλεσα 3-4 φορές να μου πει τι είχε ζήσει. Στην αρχή δεν ήθελε να μου πει, αλλά τελικά μου λέει: παιδάκι μου, έζησα όλη τη γλυκύτητα της παρουσίας του Θεού μας. Η Γερόντισσα Μακρίνα είδε τη δυσκολία του έργου. Συγκεκριμένα έμπαινα στο κελάκι της το απόγευμα και έχοντας δει είτε ιερείς είτε λαϊκούς, την έβλεπα έτσι να πιάνει το κεφαλάκι της και να είναι έτσι σκεφτική και να λέει: πω, Βαβυλώνα είναι εδώ. Όλο το Άγιο Όρος να κατέβει. Πώς θα μπορέσει να το διορθώσει αυτό το πράγμα. Αλλά επειδή είχε πολύ μεγάλη πίστη στο γέροντα, πίστευε ότι ο γέροντας και μόνο με την προσευχή του θα μπορούσε να φέρει την αλλαγή που όντως έγινε και το ζούμε τώρα. Επειδή ακριβώς ήταν πνευματικά σε ψηλό επίπεδο, δεν είδαμε αυτό που θα κάνουμε εμείς, τον πολυαναγκαλισμό. Υπήρχε ένας σεβασμός μεταξύ τους, μια αλληλοεκτίμηση, ένα πνευματικό μεγαλείο, επειδή και οι δύο ήταν σε αυτό το μεγάλο ύψος, μια αγάπη η οποία κατέκλυζε το χώρο χωρίς να υπάρχει αυτό το πολύ ανθρώπινο που κάνουμε εμείς. Η Γερόντισσα Μακρίνα εμένα μου είπε για τη Γερόντισσα Ταξιαρχία, αυτό που της είπε η Γερόντισσα Ταξιαρχία, ότι κάθε χορταράκι γύρω-γύρω από το μοναστήρι το είχε ποτίσει με δάκρυα και προσευχόμενη για να ριζώσει αυτό το έργο του γέροντα. Κατάγομαι από το Βόλο, την πόλη στην οποία ήταν και η Γερόντισσα Μακρίνα και η οποία και το μοναστήρι της επάνω στην Πορταριά, της Παναγίας της Οδηγήτριας, ήταν πολύ κοντά προς την πόλη του Βόλου και επομένως ήταν εύκολο να γνωρίσω σαν πρώτη γερόντισσα την μακαριστή Γερόντισσα Μακρίνα. Μπορώ να πω ότι, επειδή τώρα είμαι 45 χρόνια μοναχή, ότι είναι μια από τις μεγαλύτερες μοναστικές φυσιογνωμίες που έχουν περάσει στην Ελλάδα, τις πολύ ασκητικές, και τις οποίες η συμβολή όχι μόνο σε μοναχές, αλλά και σε πολλούς λαϊκούς είχε βοηθήσει τον κόσμο, ακόμη και οι γεωρείτες πατέρες πήγαιναν να τις συμβουλευτούν. Η συμβολή της ήταν κυρίως να αγαπήσουμε τον Χριστό ολοκληρωτικά, με όλη την καρδιά μας, και να λέμε συνέχεια την ευχή, το Κύριε Σου Χριστέ, Ιε του Θεού, ελέησόν με την αμαρτωλή. Σε αυτό στην ευχή ήταν το κύριο έργο που είχε δώσει και ο παππούς ο Ιωσήφ από το Άγιο Όρος, ο ασκητής, το οποίο τη φωτογραφία είχε πάντοτε και στο αρχονταρίκι και στο κελί της. Και η πρώτη ερώτηση που έκανε μόλις μας έβλεπε δεν έλεγε πώς πάει η υγεία σου, πώς πάει το σχολείο, πώς πάει το πανεπιστήμιο. Το πρώτο που ρωτούσε πώς πάει η ευχή, αν έχουμε πρόοδο στην ευχή.
Επίσης είχε πάρα πολύ αγάπη στην Παναγία και προσπαθούσε να μας το μεταδώσει αυτή την αγάπη και έλεγε ότι αν θέλουμε να αγαπήσουμε πολύ τον Χριστό, να κάνουμε προσευχή στην Παναγία, και η Παναγία, επειδή τον έχει και ιό και νυμφίο της και τον αγαπάει πολύ, στρέφει την καρδιά μας προς τον Χριστό. Και ενώ συμβαίνει να προσευχόμαστε στην Παναγία, ξαφνικά η καρδιά μας αρχίζει και φωνάζει Ιησού. Και πράγμα που το ζήσαμε, γιατί εκείνη ό,τι μιλούσε ήταν από την πνευματική της πείρα. Μου είχε δώσει μια εικόνα, έδινε συνήθως μια εικόνα για ευλογία της Παναγίας της Οδηγήτριας και την είχα πάντα μαζί μου και στο κελί μου, στο δωμάτιο και μαζί μου και στο πανεπιστήμιο στις εξετάσεις και θαυματουργούσε η εικόνα της Παναγίας. Συχνά όταν ήθελε να διηγηθεί ένα θαύμα δεν έλεγε ότι το είδε αυτή, αλλά έλεγε ότι κάποια αδελφή της Μονής είχε δει ένα σημείο. Παραδείγματος χάρη, όταν υποδεχτήκαν τα λείψανα του Αγίου Νεκταρίου, κάποιο μικρό λειψανάκι, έκανε μεγάλη υποδοχή με τα εξαπτέρυγα, με όλη την αδελφότητα έξω και είδε μία νεφέλη να σκεπάζει όλο το μοναστήρι, τη χάρη του Αγίου Νεκταρίου. Όταν είχαμε την χαρά να μιλάμε μαζί της, και αυτό μπορούσα να το έχω τότε συχνά, γιατί εδώ το μοναστήρι που ήταν το δικό μου ήταν μακριά για να έρχομαι, αισθανόμασταν αυτό που λέει ο Χριστός, που ήταν οι Απόστολοι Λουκάς και Κλεόπας και μιλούσαν με τον Χριστό στον δρόμο προς Εμαούς και η καρδιά τους ήταν καιωμένη. Δηλαδή η καρδιά μας αισθανόταν τη θέρμη του Αγίου Πνεύματος όταν μιλούσε με τη γερόντισσα Μακρίνα και όταν φεύγαμε από το μοναστήρι μας σταύρωνε συνέχεια και καθοδόν η καρδιά μας έλεγε την ευχή και πετούσε από χαρά, έδινε πληρότητα χαράς. Μία φορά που ήμουνα σε ολονύκτη αγρυπνία μαζί της, ήμουν πάρα πολύ κορισμένη γιατί ήμουν από σπουδές και μου έδωσε, λέω, είμαι πολύ κορισμένη γερόντισσα, πώς θα βγάλω την αγρυπνία, μου δίνει το 300 της ένα μεγάλο κομποσχήνι και μου λέει, θα λες, έχω κανόνα στο πρωί να λέω την ευχή. Και πραγματικά στο πρωί ήταν μια πανδεσία η αγρυπνία. Και με όλα τα παραδείγματα που ανέφερε από τους γεροντάδες, από τα ασκητικά, από τις όσιες μητέρες, προσπαθούσε να μεταδώσει αυτό το πνεύμα, να λένε την ευχή μες στον κόσμο, να εκκλησιάζονται, να αφοσιώνονται όσο μπορούν πιο πολλές ώρες στο Χριστό. Και το κατάφερνε, δηλαδή ήξερα και λαϊκούς ανθρώπους που όλη τη μέρα λέγανε την ευχή, τρέχανε στο μοναστήρι να ακούσουν, ξέρω εγώ, τον Εσπερινό, το απόδειπνο, αυτά. Ναι, στην Ελλάδα που έχει κυκλοφορήσει το βιβλίο, θεωρείται ένα από τα καλύτερα βιβλία στα μοναστήρια για να διαβάσει μία δόκιμη, να διαβάσει μία μοναχή. Δηλαδή, όπως λέμε, θα διαβάσουμε την κλίμακα, θα διαβάσουμε τον Άγιο Αντώνιο, σε απλοϊκή μορφή. Λέει άλλος, άμα διαβάσει τη γερόντισσα Μακρίνα για μια σύγχρονη μοναχή, καινούρια, παίρνει ό,τι πρέπει να μάθει για την ασκητική ζωή. Και επομένως, σε οποιοδήποτε σημείο του κόσμου αυτό κυκλοφορήσει, γιατί πέρασε και πολύ σκληρά χρόνια με τη γερμανική κατοχή, ορφάνια, πείνα, θυσία, και ο κόσμος σήμερα είναι πάρα πολύ ταλαιπωρημένος σε παγκόσμια κλίμακα, οπότε ανάλογα ο καθένας είτε βρίσκεται σε πόλεμο, είτε βρίσκεται σε φτώχεια, είτε βρίσκεται σε πνευματική εφορία, από το βίο της και τα λόγια της γερόντισσας Μακρίνας έχει να πάρει πάρα πολλά. Μέχρι που αξιώθηκε να πάει η Παναγία, επειδή μεγάλωσε ορφάνια χωρίς μητέρα, να της δείξει πώς τα βολεύει στην κουζίνα τα πράγματα, πώς να τα βάζει με τάξη και χωρίς πολύ χρόνο. Και είχε αξιωθεί πολλών οπτασιών, αλλά δεν μας τις έλεγε όλες, καταλάβατε, για να ξέρουμε. Όταν χρειαζόταν να οικοδομήσει τις αδελφές, έλεγε κάτι παραπάνω για να στηρίξει τις αδελφές. Επομένως, είναι σημαντικό να κυκλοφορήσει και στην Αμερική ο βίος της γερόντισσας Μακρίνας, γιατί είχε όντως τα σημεία της οσιότητος. Και στον τάφο της και στο κελί της, όταν πάμε στο μοναστήρι της Πορταριάς, πολύ μεγάλη ευλογία να μπαίνουμε στο κελί της.
και να προσκυνούμε τον τάφο της, αλλά και στο κελί, στο οποίο έχουμε αναμνήσει από την παιδική μας ζωή που μπαίναμε μέσα στο κελί και είχε διαθέσει αρκετές ώρες η καημένη για να μας συμβουλεύει, να μας κατηχεί στη μοναχική ζωή, και έτσι νιώθουμε πολύ ευγνωμοσύνη. Και όσες φορές θα πάμε στον Βόλο και ανεβούμε στην Πορταριά, θα πάμε να προσκυνήσουμε το κελί της Γερόντισσας Μακρύνας. Είναι έτσι η πολύ μεγάλη ευλογία. Και πιστεύω και ότι και οι υποτακτικές που έβγαλε και αυτές που έχουν έρθει στην Αμερική, ότι μεταδίδουν από τη Γερόντισσα Μακρύνα, έχουν πάρει τη σωστή παράδοση και ότι μεταδίδουν ένα γνήσιο ορθόδοξο μοναχισμό. Και αυτό είναι μια πολύ καλή κατάθεση που έχουν πάρει από τη Γερόντισσα. Βέβαια, όπως είναι γνωστό, η Γερόντισσα Μακρύνα ήταν μια ξεχωριστή μορφή, πνευματική μορφή, μια χαριτωμένη μορφή, που και μόνο η εμφάνισή της και μόνο η χάρη που έβλεπε κανείς στην όλη της, στην προσωπικότητά της και στα λόγια της και σε όλα, ήταν κάτι που πραγματικά δεν είχε αμφιβολία ότι αυτή ήταν μια χαριτωμένη μορφή, μια γερόντισσα χαριτωμένη. Ναι. Και ασφαλώς και εγώ αμέσως αυτό το πράγμα ήταν πολύ έντονο σε μένα και συνεχώς κάθε φορά που πήγαινα και πιο πολύ η επίδραση αυτή ήταν πιο μεγαλύτερη, η εκτίμηση και η παρουσία της με είχε πάρα πολύ, ήταν ένα πάρα πολύ χαριτωμένο πράγμα. Η όλη της εμφάνιση της Γερόντισσας και με τα λόγια της, και είχαμε πάρα πολύ εκεί εγώ που λειτουργούσα. Ερχόταν η Γερόντισσα στην κατοικία μου εκεί στο κελί μου και μου ειδικείτο όλα εκείνα που γράφει το βιβλίο εδώ, από τη μικρή της ηλικία που έμεινε ορφανά με τον αδερφό της, τη ζωντανή προστασία της Παναγίας, την βοήθεια της Παναγίας, γιατί ήταν μια χαριτωμένη ψυχούλα η Γερόντισσα. Από την νεαρά της ηλικία αγαπούσε τόσο πολύ τον Χριστό, αγαπούσε τόσο πολύ την Παναγία και είχε τέτοια αγία ζωή από την νεανική της ηλικία. Στο μικρό Εκκλησάκι, το πρώτο Εκκλησάκι που ήταν εκεί, δεν είναι Κιγένιο Μεγάλο εννοώς, θυμούμαι που με πόση κατάνοιξη και η Γερόντισσα Μακρύνα και η Γερόντισσα Θεοφανό ήταν μεταρχιωμένες αφιερώνες της λειτουργίας σε τέτοιο δέος, σε τέτοια κατάνοιξη, πάντοτε με τα δάκρυά τους, με συνεχείς μετάνοιες προσκυνήσεις. Και όταν ερχόταν για να στη Θεία Κοινωνία ήταν από τα δάκρυά τους. Έχει αφήσει τα ίχνη τόσο ζωντανά της προσωπικότητός της και σε εμάς όλους και στις αδερφές και στον ότερο κύκλο μας, ας πούμε, αλλά και στον ευρύτερο κύκλο του κόσμου. Είναι από τις σπάνιες περιπτώσεις που η Γερόντισσα Μακρύνα έχει μείνει η όλη της προσωπικότητα και η όλη της πνευματική προσωπικότητα. Και τώρα μάλιστα με το βιβλίο που εξεδόθηκε από την αδερφές της μονής εκεί, της δικής της μονής, πολύ περισσότερο τώρα με την ωραία αυτή, με τα δάγματα της Γερόντισσας, είναι ακόμα πολύ περισσότερο ζωντανή ανάμεσά μας και στον κόσμο και περισσότερο στους μοναχούς και στις μοναχές. Οι λόγοι της ήταν ό,τι έπρεπε τώρα στους καιρούς μας να εκδοθεί αυτό το βιβλίο για να ωφελήσει κυρίως τους μοναχούς, πολύ περισσότερο τις μοναχές.
που όχι μόνο, αλλά και γενικότερα τις μοναχές να βοηθήσει και θα βοηθήσει πάρα πολύ. Βοηθεί και θα βοηθήσει πάρα πολύ. Είναι τόσο ζωντανά τα λόγια της. Ναι. Τόσο χαριτωμένα. Που σε συγκινούν αλλά και σε βοηθούν πάρα πολύ γνωτικά. Σε ξυπνούν. Σε ενεργοποιούν. Φανταστείτε τι έκανε η Γερόντισσα για μας, ανεπανάληπτες στιγμές, έδινε πάρα πολύ μεγάλη βάση στην προσευχή και ιδιαίτερα στην πρωινή προσευχή. Η μέρα της αναλήψεως του έτους 95 μου είχε πει ότι θέλω να είσαι εδώ. Λέω, Γερόντισσα, έχω γραφείο. Και μου λέει, πάρτε άδεια. Πρέπει να έρθετε, μου λέει, πώς να σας το πω, σας έχω καλέσει άλλη φορά έτσι επιτακτικά. Πρέπει να έρθετε. Κανόνισα την άδεια και ξεκίνησα με έναν αδελφό για την πορταριά. Οι δυο μας είχαμε πάει, εγώ και ένας πνευματικός αδελφός. Το αυτοκίνητο όταν πήγαμε πετούσε. Δεν μπορείτε να φανταστείτε πως έκανε στο άλογο, σαν ένα άλογο αφηνιασμένο πήγαινε. Ενώ η επιστροφή ήταν ένα παλιό αυτοκίνητο, ερχόταν σαν το γάιδαρο. Ερχότανε και δεν ερχότανε, ας πούμε, το αυτοκίνητο. Και μετά που κατάλαβα ότι έφυγε, ήταν άνευ, η όθηση ήταν όταν πήγαμε. Το τριήμερο αυτό την είδα στην καλύτερη της φάση. Να φανταστείτε ότι κάναμε βόλτες. Αυτή πήρε το μήνυμα, έχω τη γνώμη ότι πρέπει πνευματικά να αναστατώθηκε με το μήνυμα και το ότι θα έφευγε. Και κάθε βράδυ κάναμε σύναξη για τον πατέρα Φιλόθεο, το πνευματικό μας. Τρίλο Γερόντισσα τα έχουμε γράψει σε κασέτες. Αυτά λέω δεν ανανεώνονται. Τα έχουμε πει, τα έχουμε ξαναπεί. Μου λέει, σας πειράζει να τα ξαναπούμε? Θέλω να τα ξανακούσω. Πατέρα Φιλόθεο Ζερβάκο. Αυτό έγινε και την Παρασκευή το βράδυ και το Σάββατο βράδυ. Το Σάββατο βράδυ μου λέει, ξαναπέστε τα. Λέω, πάλι Γερόντισσα? Πάλι μου λέει, θέλω να τα ξανακούσω. Και άσα πάλι να τα λέω. Και όπως σας είπα, την Κυριακή το πρωί, μετά την εκκλησία, ήταν ανεπανάληπτες οι ώρες αυτές. Είμαστε παρέα, συζητήσεις κλπ. Και 12 η ώρα μπήκαμε στο αυτοκίνητο για να φύγουμε και αυτή στο κελί της και ετοιμάστηκε για την αναχώρηση. Ναι, βγήκε έξω, μας ευλόγησε στη φωτογραφία αυτή την οποία σας έδειξα, στο μπαλκόνι. Λέω, περιμένω να σας βγάλω φωτογραφία. Λέει, ήταν σε φοβερή κατάσταση φάσεως, ας πούμε. Όχι τιμοθάνατη. Άμα ήταν τιμοθάνατη, δεν θα έβγαινε να μας ξεπροβοδήσει, ας πούμε. Εμείς φύγαμε και αυτή αναχώρησε. Δηλαδή, σας ζήτησε. Είχε γνωριστεί με πολύ μεγάλα πνευματικά αναστήματα. Πατέρα Ιωσήφ τον Ησυχαστή, τον οποίον είχε δάσκαλο στα πνευματικά. Πατέρα Φιλόθεο Ζερβάκο, τη χωρία των Αγιοριτών, τον πατέρα Εφραίμ, με τον οποίον μαζί ξεκίνησαν την πνευματική ζωή, τη Γερόντισσα Θεοφανό. Φανταστείτε ότι όταν βγήκε για λόγους υγείας ο πατήρ Εφραίμ ο Κατουνακιώτης, όχι, αυτός είναι ο πατήρ Παΐσιος. Όταν βγήκε ο πατήρ Εφραίμ, τον ρώτησαν εάν θέλει τίποτε να τον πάνε ή οτιδήποτε και πάλι στη Γερόντισσα Μακρύνα στο Βόλο. Όταν έκανε ευχή, άνοιγε δρόμος. Δηλαδή μπορούσε, ας πούμε, να σου ανοίξει το δρόμο με τις ευχές τις οποίες έκανε. Να φύγουν όλα τα εμπόδια και να γίνει αυτό το οποίο αυτή ευλογούσε. Είχε πάει Ιεροσόλυμα, είχε συνδεθεί με ένα ασκητή Ρώσο, τον πατέρα Ιγνάτιο, οι γερόντες ελληνικά, αυτός ρώσικα. Πώς μίλησαν και συνονοήθησαν, μόνο ο Θεός ξενογνωρίζει. Είχε συνδεθεί με πατέρα Πορφύριο, με πατέρα Ιάκωβο Τσαλίκη, με πολύ μεγάλα πνευματικά αναστήματα. Μία από τις διδασκαλίες της Γερόντισσας, η οποία για μένα παρέμεινε ανεπανάληπτη, ήταν η εξής. Λέει, υπήρχε στο Άγιο Όρος ένας ασκητής, ο οποίος ασκητής ήταν πολύ ανεβασμένος, πάρα πολύ ανεβασμένος, και μάλιστα στο ασκηταριό του είχε μία γατούλα η οποία τη φρόντιζε διότι του έτρωγε τα φίδια και τα μποντίκια, και είχε και ένα πουλάκι που ήταν η αδυναμία του. Και μάλιστα κάθε μεσημέρι
όταν τελείωνε το παξιμάδι, αυτά τα οποία έτρωγε, τις ελίτσες κλπ, ό,τι περίσσευε, το έβαζε στη χούφτα του και ερχόταν το πουλάκι και έτρωγε από τη χούφτα. Αυτό άρεσε πάρα πολύ στον ασκητή. Ήρθε καιρός που τελείωσαν τα τρόφιμα. Έκανε το εργόχειρο, έπρεπε να κατέβει στη Δάφνη, να δώσει αυτά τα οποία ήταν, να πάρει λίγο καφέ, λίγο ρύζι, λίγο μακαρονάκι, ας πούμε, κάνα παξιμάδι και να έρθει επάνω. Φωνάζει τη γατούλα και της λέει: πρόσεξε καλά, διότι τώρα που θα κατέβω και θα λείψω 2 μέρες από εδώ, να προσέχεις το πουλάκι. Αλλήμωνό σου, εάν μου πειράξει το πουλάκι, εάν έρθει κανένας άλλος εδώ και πειράξει το πουλάκι. Θα σου βάλω κανόνα, θα σου κάνω, θα σου δείξω, φεύγει ο ασκητής. Κατεβαίνει κάτω, γεμίζει τον τουρβά από αυτά τα οποία έπρεπε να πάρει, έδωσε αυτά τα οποία είχε και μόλις έφτασε στο ασκηταριό, βλέπει τα φτερά από το πουλάκι κάτω. Τότε στεναχωρέθηκε πάρα πολύ. Φωνάζει τη γάτα, παρουσιάζει τη γάτα, άρχισε να κουνάει την ουρά της. Λέει: εσύ έφαγες το πουλάκι, θα δεις τι θα σου κάνω, θα σου βάλω κανόνα, θα σου κάνω, θα σου δείξω. Και ακούει φωνή από τον ίδιο τον Κύριο. Και μάλιστα μου ήταν τόσο πολύ ανεβασμένος που γνώρισε τη φωνή του Κυρίου. Και λέει ότι μην τα βάνει με τη γατούλα, δεν φταίει αυτή, εγώ της έδωσα εντολή. Και αυτός ζήτησε το λόγο από τον Κύριο. Κύριε, του λέει, γιατί το έκανες αυτό? Και ο Χριστός του απήντησε: διότι είχες μοιρασμένη την αγάπη σου. Ο Θεός θέλει όλη την αγάπη να την έχουμε σε Αυτόν. Το άλλο το οποίο μου είχε διηγηθεί ήταν, το έλεγε πολλές φορές αυτό, με το Μωυσή. Όταν ο Μωυσής ήταν με τους Ισραηλίτες στην έρημο, πήγαν να σκάσουν από τη δίψα. Και του λέει ο Θεός, λέει, χτύπα αυτή την πέτρα, να βγάλεις νερό να πιούν οι άνθρωποι. Και λέει ο Μωυσής στο Θεό: λέει, μα είναι δυνατόν από αυτή την πέτρα να βγάλω και να πιούν νερό? Και μάλιστα γερόντας μακρινά στο ταξίδι το οποίο έκανε στα Ιεροσόλυμα, πήγε και βρήκε αυτή την πέτρα. Είναι, λέει, η πέτρα της αντιλογίας. Και ο Μωυσής δεν έκανε υπακοή αμέσως στον Θεό, αλλά έκανε αργότερα. Και όταν τελείωσε, το απαντάει ο Θεός: δι' αυτή σου την αντιλογία δεν θα πας στη γη Χαναάν, τη γη της επαγγελίας. Και έλεγε ότι εμείς μπορούμε να καταπολεμήσουμε την αντιλογία την οποία κάνουμε με την υπακοή. Γι' αυτό η υπακοή είναι αυτό το οποίο είναι το πρώτο πράγμα που διδάσκεται στο μοναστήρι. Είτε ευλόγησα. Αυτά τα βιώματα τα οποία απεκτήσαμε με τη γνωριμία και την επαφή με τη γερόντισσα μπορούν να συνοψιστούν ως εξής. Ο σκοπός του επιγείου της βίου ήταν η αδιάκοπος εφαρμογή της ευαγγελικής ακριβίας, δηλαδή του θελήματος του Κυρίου εις πάσας τας περιστάσεις της ζωής. Η ζωή της ήταν διαρκής αντιμετώπισης μεγάλων δυσκολιών από τότε που ήταν μικρό παιδί και πειρασμών. Εδοκιμάστη πολύ και στο πρόσωπόν της επραγματοποιήθη η ρίσεις του ψαλμοδού Δαβίδ: «Επήρωσάς με και ούχε βρέθη εν εμή αδικία και δια τους λόγους των χιλέων σου εγώ εφύλαξα οδούς σκληράς», λέγει ο Δαβίδ στον 16ο ψαλμόν. Πάντως έδαινε τους ανθρώπους πνευματικώς και το παράδειγμά της και γενικώς η βιωτή του κοινοβίου την οποία κατεύθυνε ήλεγε τον άνθρωπο όταν έκανε κάποια παράβαση και σκέπτεσαι ότι εγώ τώρα τρώω και πίνω και κοιμάμαι και αυτά και η γερόντισσα, οι μοναχές της αγρυπνούν, εκεί νηστεύουν, προσεύχονται για μένα και εγώ ρεμβάζω και γίνεται έτσι ένα είδος ιεραποστολής και αλληλείας ψυχών χωρίς ο μοναχός να καταβάλει ειδική προσπάθεια να πλησιάσει τους ανθρώπους, μόνο η βιωτή του και το παράδειγμά του, ο ασκητικός βίος του, εάν είναι σύμφωνος
με τους κανόνες των πατέρων. Και η γερόντισσα σε αυτό το θέμα ήταν πολύ προσεκτική στην ακρίβεια αυτή της ασκητικής βιωτής. Και ήθελε πάρα πολύ να επιμένει σωστά τις μοναχές. Έλεγε ότι παρακαλώ την Αγία Ειρήνη Χρυσοβαλάντου, που είχε το προορατικό, να μου δίνει και εμένα μια φώτιση να καταλαβαίνω τα παιδιά που έχω στα χέρια μου, ας πούμε, γιατί πολλές φορές μπορεί μια ψυχή άρα να μου λέει και άλλα να έχει μέσα της. Πώς θα το καταλαβαίνω αυτό? Και έτσι πιστεύουμε ότι είχε αποκτήσει μια διάκριση, ας πούμε, αυτός ο άνθρωπος. Και πολλές φορές μας έλεγε, έκανε πως γελούσε βέβαια, ότι εγώ έρχομαι και σας επισκέπτομαι στα σπίτια σας και σας βλέπω. Εμείς γελούσαμε λίγο. Αλλά κάποια φορά από τηλεφωνήματα βλέπαμε ότι κάτι που θέλαμε να της πούμε, μας πρόφτενε να μας το πει αυτή. Πολλές φορές γινόταν αυτό. Γιατί είχε πολύ μεγάλη πείρα της ανθρώπινης ψυχής και μπορεί από ένα λόγο να βγάζει εκείνη σωστά συμπεράσματα για αυτό που θέλει να της πει ο άλλος, ας πούμε, πρωτού το εκφράσει. Και καθαρότητα, ας πούμε, ώστε να δεχθεί και φωτισμό του Θεού. Παρόλο που μεγάλωσε μέσα στη φτώχεια, στην ορφάνια, είχε τόσο έντονο το μητρικό στοιχείο μέσα της. Ήταν τόσο γλυκιά, τόσο καλή μάνα, που εγώ δεν έχω γνωρίσει άλλη τέτοια. Ένα στερημένο κοριτσάκι, κι όμως είχε τα χαρίσματα μιας βασίλισσας. Ο τρόπος που στεκόταν, που περπατούσε, που μιλούσε, που χαμογελούσε, η γενεοδωρία που είχε, ήταν κάτι μοναδικό. Η γερόντισσα μιλούσε πολύ για την υπομονή. Πάρα πολύ. Ήτανε διδασκαλία η υπομονή. Το θέμα της υπομονής το έκανε διδασκαλία η γερόντισσα. Θυμάμαι που πάντοτε μου έλεγε, με ρωτούσε έτσι, με γλυκό τρόπο, έχει τέλος η εσπλαχνία του Θεού? Εγώ, όχι. Ούτε η υπομονή του ανθρώπου έχει τέλος. Θυμάμαι μετά το 92 που ήρθε στην Αμερική και επισκέφθηκε τη μακαριστή γερόντισσα ταξιαρχία, της είχε κάνει τόσο πολύ εντύπωση ο ωκεανός, που ήταν τόσες ώρες πάνω από τον ωκεανό. Και μετά μου έλεγε, τι πράγμα ήταν αυτό, ωκεανός. Και έκανα, λέει, θεωρία και έλεγα, όπως ο ωκεανός είναι ατέλειωτος, έτσι είναι και η εσπλαχνία του Θεού ατέλειωτη και έτσι είναι και η υπομονή του ανθρώπου ατέλειωτη. Και πολλές φορές έσκυβα έτσι όταν τελειώναμε τη συνομιλία μας και έσκυβα στα γόνατά της, έβαζα το κεφάλι μου να με σταυρώσει, με σταύρωνε με έναν ιδιαίτερο τρόπο και η ευχή της ήτανε όσοι είναι οι ωκεανοί, όσα είναι τα ποτάμια, όσα είναι τα λαγκάδια, τόσες υπομονές να σου δίνει ο Θεός. Ήτανε διδασκαλία της η υπομονή. Επίσης μου έλεγε, η χάρη της υπομονής είναι η πιο δυνατή χάρη, γιατί η υπομονή βρίσκεται στα θεμέλια όλων των αρετών. Δεν μπορούμε να κάνουμε αρετή, καμία αρετή, χωρίς να έχουμε την υπομονή. Της άρεσε πολύ όταν με έπαιρνε στο κελί και έλεγε, έλα πουλάκι μου τώρα να μιλήσουμε για τον παράδεισο, για τα κάλλη του παραδείσου. Επίσης θυμάμαι πολύ τη γερόντισσα να λέει για την προσευχή που πρέπει να κάνουμε για τους κεκοιμημένους. Πάρα πολύ. Το τόνιζε πάρα πολύ αυτό. Έλεγε εμπειρίες δικές της από πώς είδε κεκοιμημένους μετά από 40 λίτουργα, τους γονείς της, άλλους. Έκανε διδαχή για την κόλαση. Είχε βρεθεί στην κόλαση, είχε την εμπειρία αυτή και μας μιλούσε για το ψηλοφυτό, το σκότος και έλεγε ήταν σαν μια πυκνή ομίχλη που μπορούσες να την πιάσεις με το χέρι, να την κόψεις με το μαχαίρι. Ναι.
Πολύ για την Παναγία. Πολύ για την Παναγία. Θυμάμαι το τελευταίο Μάιο της ζωής της, θα περνούσε από εκεί η ζώνη της Παναγίας. Την κατέβαζαν οι βατοπεδινοί πατέρες για προσκύνημα στην Αθήνα και με πήρε τηλέφωνο και λέει «Να έρθεις πουλάκι μου, να έρθεις, θα φέρουν τη ζώνη της Παναγίας να την προσκυνήσεις». Και λέω «Δεν μπορώ γερόντισσα, ήταν η εποχή που είχαμε πολλή δουλειά, δεν μπορώ να έρθω». «Καλά», λέει, μη στενοχωριέσαι, εγώ θα σου κρατήσω βαμβακάκι και αγιασμό». Την πήρα μετά από μέρες τηλέφωνο, Κυριακή, ήταν η τελευταία φορά που μιλήσαμε και ήταν μια Κυριακή πριν πεθάνει, και την πήρα στο τηλέφωνο να δω πως είναι και μου λέει «Ναι, πέρασε από εδώ η ζώνη της Παναγίας» και λοιπά, και ύστερα χαμήλωσε τη φωνή της σαν να μην ήθελε ούτε η ίδια να το ακούσει και μου λέει «Ξέρεις πουλάκι μου, η Παναγία δεν έχει φύγει από εδώ, είναι εδώ συνέχεια, τη βλέπω, αλλά δεν μπορώ να σου πω τώρα από το τηλέφωνο, άμα θα έρθεις θα στα πω από κοντά». Ήταν τα τελευταία της λόγια. Αγαπούσε πολύ την Παναγία, πολύ, και πάντοτε μου έλεγε από τα κροσάκια της να κρέμεσαι, να πιάνεσαι από τα κροσάκια της και να μην την αφήνεις την Παναγία. Η γερόντισσα με δίδαξε, εκτός από όλα αυτά τα πολύτιμα που μου έδωσε, με δίδαξε με το κάθε τι που έκανε. Την κοίταζα, λαχταρούσα, γνώριζα ότι δεν θα την έχω πολύ καιρό στη ζωή μου, γιατί την πρόλαβα προς το τέλος, αλλά λαχταρούσα να βλέπω το κάθε τι, το πώς κάθεται, το πώς περπατάει, το πώς μιλάει, το πώς κοιτάζει, το κάθε τι για μένα ήταν ένα μάθημα από τη γερόντισσα, γιατί δεν είχα συναντήσει μέχρι τότε έναν τέτοιον άνθρωπο. Δεν είχα συναντήσει και νομίζω ο Θεός μου χάρισε τον πιο πολύτιμο άνθρωπο που είχε εκείνο τον καιρό στην Ελλάδα. Και παρόλο που είχε αυτή την μετρική αγάπη, την τρυφερότητα, την ίδια στιγμή είχε και μια στιβαρότητα που δεν τη συνάντησα σε άλλη γυναίκα ή σε άλλη γερόντισσα. Είχε μια στιβαρότητα, είχε μια αυθεντία, είχε μια πνευματικότητα μεγάλη. Ήξερες μέχρι πού θα πας, μέχρι πού θα πλησιάσεις. Γνώριζα ότι ανάμεσά μας είναι χάος αυτό που μας χωρίζει, αλλά ήταν τόση αγάπη της που έπαιρνα το θάρρος να είμαι κοντά της, να σκύψω στα γόνατά της, να πάρω την ευχή της. Ναι. Δόξα τω Θεώ. Η γερόντισσα ήταν μάνα. Μάνα βέβαια πρώτα απ' όλα για τις αδελφές της, τις μοναχούλες. Πόσες φορές τις μακάριζα και έλεγα τι μάνα έχουν αυτές οι αδελφές. Ήτανε μάνα για μας όλες τις γυναίκες, τις λαϊκές, που πηγαίναμε εκεί και παίρναμε τόσες συμβουλές. Ήτανε μάνα για τους άντρες. Έβλεπα εγώ τον δικό μου άντρα πώς με τη λαχτάρα πήγαινε στη γερόντισσα, τι σεβασμό είχε και πώς έπαιρνε από τη γερόντισσα. Επίσης εκεί συναντούσαμε ιερομονάχους, μοναχούς που ερχόταν και τη συμβολευόταν. Ένα μεγάλο πνευματικό κεφάλαιο γερόντισσα. Μου έλεγε κάποτε, είχε κάνει, σε ένα από τα προσκυνήματα που είχε κάνει στα Ιεροσόλυμα, με τι σεβασμό ένας Ρώσος ιερομόναχος που είχε το προορατικό, με τι σεβασμό της μίλησε και αυτά που της είπε. Δηλαδή η γερόντισσα, παρόλο που η ίδια ήταν ταπεινή όπως είναι όλοι βέβαια οι πνευματικοί άνθρωποι, είχε μια ακτινοβολία μεγάλη. Και τώρα και εδώ στην Αμερική η γερόντισσα Μακρίνα ήταν ένα υπόδειγμα για μοναχούς, για λαϊκούς, για μικρούς, για μεγάλους.
ήταν κάτι το μοναδικό. Κάτι το μοναδικό. Και το βλέπω και εδώ που μιλάμε, στα μαθήματα αυτά που κάνουμε κάθε φορά και σε κάθε μάθημα έρχεται έτσι ο λόγος που θα πω κάτι. Αυτό είπε η Γερόντισσα Μακρίνα, αυτό έλεγε η Γερόντισσα Μακρίνα. Και αμέσως βλέπω πώς οι άνθρωποι αλλοιώνονται. Μεγάλη χάρη που έχει. Ανάπαυσε το Θεό, ανάπαυσε το Γέροντα, ανάπαυσε τους ανθρώπους, βοήθησε. Κάθε μέρα της ήταν μέρα που βοηθούσε ασταμάτητα. Δεν υπολόγιζε τον εαυτό της η Γερόντισσα Μακρίνα. Ήταν μια ζωντανή θυσία. Μια ζωντανή θυσία, μια λαμπάδα που έκαιγε, φώτιζε και έλειωνε.